Γεια σας από μένα τον Αργύρη, γεια σας από μια νέα τηλεοπτική εκπομπή εδώ στη δική μας αγαπημένη τηλεόραση. Μια εκπομπή η οποία προβάλλει τη μοναδική, την υπέροχη χώρα, τη χώρα της Ταϊλάνδης. Το ταξίδι μας και σήμερα θα ξεκινήσει με ένα υπέροχο βίντεο που έχω ετοιμάσει εδώ στη δική μας αγαπημένη τηλεοπτική εκπομπή. Ελάτε γιατί θα ταξιδέψουμε πραγματικά σε φανταστικά μέρη, σημεία αυτής της χώρας. Της χώρας που πάρα πολλοί κόσμος την έχει αγαπήσει, την έχει επισκεφτεί από την Ελλάδα και έρχεται και ξαναέρχεται και κάνει το δικό του ταξίδι για μία ακόμη φορά. Εμείς είμαστε εδώ και πάντα μέσα από αυτή την τηλεοπτική εκπομπή, πάντα μαζί θα ταξιδεύουμε. Θα ταξιδέψουμε πραγματικά και σήμερα. Στο πρώτο μέρος της σημερινής μας εκπομπής θα απολαύσουμε και θα βρεθούμε σε ένα νησιωτικό παράδεισο ο οποίος βρίσκεται στα σύνορα μεταξύ Ταϊλάνδης και Μαλαισίας. Είναι και ανήκει στην περιοχή Σατούν. Το νησί λέγεται Λίπε. Ακολούθως θα βρεθούμε εδώ που είναι και η έδρα της εκπομπής Ταξιδεύω. Η περιοχή Τραγκ και το νησί Μουκ θα μας υποδεχτεί και θα τα απολαύσουμε όπως πρέπει. Η περιοχή του Κράμπι, η παραλία Ρέιλεϊ με φανταστικά σημεία ομορφιάς από την περιοχή του Κράμπι θα απολαύσουμε στη συνέχεια της σημερινής μας εκπομπής εδώ στο πρώτο μέρος της εκπομπής μας. Ενώ η περιοχή Σουράτανη, η οποία ο ένας νομός είναι δίπλα στον άλλον. Δίπλα στο Κράμπι είναι η περιοχή Σουράτανη. Σε αυτή την περιοχή, εκτός από ένα φανταστικό εθνικό πάρκο, το οποίο είναι το πάρκο Κάο Σοκ, σε αυτή την περιοχή ανήκουν 3 φανταστικά νησιά. Είναι το πασίγνωστο πλέον νησί Κο Σαμουί, είναι το νησί Κο Παγνάν και δίπλα είναι το νησί Τάο. Και ακολούθως θα βρεθούμε στην περιοχή Παγνά, γιατί αυτή η περιοχή δεσπόζει, σε αυτή την περιοχή δεσπόζουν φανταστικοί ασβεστολιθικοί βράχοι, το οποίο ένα μέρος στο καταδύναμη μέσα από τα βίντεο της εκπομπής Ταξιδεύω θα απολαύσουμε και θα μας μαγεύσει πραγματικά αυτή η περιοχή Παγνά. Αυτά όλα στο πρώτο μέρος της σημερινής μας εκπομπής. Ελάτε γιατί είμαστε παντού και εκεί που πρέπει, σε αυτή τη μαγική χώρα, τη χώρα της Ταϊλάνδης.
Ταξιδεύουμε λοιπόν και ελάτε. Ελάτε γιατί το νησί Λίπε αποκαλείται σαν οι Μαλδίβες της Ταϊλάνδης. Είναι ένα μικρό υπέροχο νησί με πάρα πολλούς ταξιδιώτες από όλα τα μέρη της γης. Βρίσκεται και ανήκει στην περιοχή Σατούν. Η δε περιοχή Σατούν είναι δίπλα στα σύνορα με τη Μαλαισία. Το νησί Λίπε, ένα μικρό αφιέρωμα σε αυτό το υπέροχο, το όμορφο, το πανέμορφο μικρό νησάκι που κάποιοι Έλληνες ταξιδιώτες έχουν έρθει από τη Θεσσαλονίκη. Το απολαύσανε και είχαν να πούν τα καλύτερα λόγια. Ελάτε και εσείς μαζί να απολαύσουμε στο καταδύναμη. Μέσα από τα βίντεο της εκπομπής ταξιδεύω ομορφιές από το νησί Λίπε. Επαναλαμβάνω, το νησί Λίπε είναι στα σύνορα μεταξύ Ταϊλάνδης και Μαλαισίας. Είναι η περιοχή Σατούν, στην οποία ανήκει ο νομός Σατούν, στον οποίο νομό αυτό ανήκει αυτό το υπέροχο νησάκι, το οποίο απολαύσαμε λίγο πιο μπροστά. Και θα ήθελα να πω ότι υπάρχει δυνατότητα όταν θα έχουμε μια επίσκεψη, ένα ταξίδι, διακοπές σε αυτό το νησί, μπορούμε, και υπάρχουν πάρα πολλές τέτοιου επίπεδου διαδρομές, ημερήσιες, καθημερινές διαδρομές, και θα βρεθούμε και σε διπλανά νησιά που ανήκουν στην Μαλαισία. Όλα αυτά, είμαστε παντού και εκεί που πρέπει και είμαστε εδώ και μπορούμε να σας δώσουμε οποιαδήποτε πληροφορία θα θέλατε. Ελάτε, θα αφήσουμε το νομό Σατούν. Δίπλα ο επόμενος νομός είναι και η έδρα της εκπομπής Ταξιδεύω. Είναι η περιοχή, είναι ο νομός Τραγκ, και το νησί Μουκ με τις καταπληκτικές του ομορφιές μας περιμένει. Θα βρεθούμε στην παραλία Σιβαλάι. Εκεί υπάρχει ένα φανταστικό, υπέροχο, μοναδικό ριζότ, το οποίο μπορούμε να φιλοξενηθούμε και να απολαύσουμε καταπληκτικές
ήρεμες διακοπές. Σιβαλάη παραλία, νησί Μουκ και ελάτε μαζί να ταξιδέψουμε και σε αυτό τον υπέροχο νησιωτικό παράδεισο. Μην ξεχνάτε ότι εδώ στην περιοχή Τραγκ, στην πολιτεία Τραγκ, στο νότιο κομμάτι της Ταϊλάνδης, η πολιτεία Τραγκ είναι δίπλα από το Krabi. Αυτή η υπέροχη περιοχή, η τουριστικότατη περιοχή, είναι και η έδρα της εκπομπής Ταξιδεύω. Εδώ λοιπόν θα ετοιμαστεί ένα υπέροχο καφέ εστιατόριο και θα υπάρχει ελληνική κουζίνα και ταϊλανδέζικη κουζίνα. Θέλω κάποιον φίλο ο οποίος θέλει και μπορεί, κάποιον καινούριο συνέτερο, κάποιον συνεργάτη, μία παρέα, γιατί όχι. Ελάτε μαζί να δημιουργήσουμε μία υπέροχη συντροφιά, ελάτε μαζί να δημιουργήσουμε μία φωλιά υπέροχη σε αυτό το εστιατόριο, το καφέ εστιατόριο που ετοιμάζω στην καρδιά της πολιτείας Τραγκ. Για πληροφορίες, με ένα πολύ φτηνό οικονομικό κόστος, για πληροφορίες όλα νόμιμα και καθαρά. Για πληροφορίες στείλτε το μήνυμά σας και θα σας δώσω ό,τι θέλετε και θα σας πω ό,τι θέλετε, γιατί ναι, πραγματικά θέλω κάποιο άτομο, κάποιον φίλο, κάποιο συνεργάτη, συνέτερο στο καινούργιο εστιατόριο, γιατί θέλω να έχω και ελεύθερο χρόνο μου και για την τηλεοπτική μου εκπομπή. Όπως σας έχω πληροφορήσει λίγο πιο μπροστά, στο πρώτο μέρος της σημερινής εκπομπής ταξιδεύουμε από τη μία άκρη μέχρι την άλλη στη νότια Ταϊλάνδη και απολαμβάνουμε το νησί Λίπε, το οποίο είδαμε. Απολαύσαμε λίγο και πιο μπροστά το νησί Μουκ στην περιοχή Τραγκ, μια φανταστική υπέροχη περιοχή, μια καταπράσινη περιοχή, και ένα δείγμα απολαμβάνεται και στη σημερινή εκπομπή που κάνουμε τα γυρίσματα σε ένα από τους υπέροχους χώρους διαμονής που υπάρχουν στην καρδιά της πολιτείας Τραγκ. Θα συνεχίσουμε το ταξίδι μας, θα συνεχίσουμε το οδηπορικό μας με υπέροχα βίντεο της εκπομπής Ταξιδεύω, γιατί θα βρεθούμε στον επόμενο σταθμό. Θα βρεθούμε στην περιοχή του Krabi, εκεί η παραλία Railay, η ξακουστή παραλία Railay, περιμένει να τα απολαύσουμε. Και αυτό έλειπε. Η εκπομπή Ταξιδεύω, που είναι παντού και εκεί που πρέπει, σας έχει έτοιμο ένα υπέροχο βίντεο να απολαύσουμε από την περιοχή του Krabi και τη συγκεκριμένη παραλία Railay.
Ταξιδεύω όπου και να είστε καλά. Ταξιδεύουμε και σήμερα στην υπέροχη αυτή χώρα, τη χώρα της Ταϊλάνδης, γιατί η τηλεοπτική εκπομπή «Ταξιδεύω» εδώ και χρόνια πρώτη παρουσίασε το φανταστικό νησιωτικό παράδεισο που ονομάζεται Πουκέτ, τότε που σχεδόν καθόλου δεν ήταν γνωστό αυτό το νησί στην Ελλάδα. Και σήμερα έχουμε τη δυνατότητα και σας παρουσιάζουμε πολλά άλλα υπέροχα νησιά, πολλά άλλα υπέροχα μέρη, σημεία αυτής της μαγικής χώρας, γιατί το έχω ξαναπεί, θα το ξαναπώ για μία ακόμη φορά, σε αυτή τη μαγική χώρα, τη χώρα της Ταϊλάνδης, είμαστε παντού και εκεί που πρέπει. Ταξιδεύω αγνώνας ατελείωτος για δημιουργία και αυτής της τηλεοπτικής εκπομπής, μιας εκπομπής που προσκαλεί εσάς. Αν είστε επιχειρηματίας, έχετε τη δικιά σας επιχείρηση, ελάτε να συνεργαστούμε, ελάτε εδώ στην τηλεοπτική εκπομπή δίπλα να δημιουργήσουμε μαζί σας ένα υπέροχο βίντεο, το οποίο θα προβάλλετε κατά τη διάρκεια της εκπομπής μας και φυσικά θα προβάλλετε και στην αγαπημένη τηλεόραση, εδώ τη δική μας αγαπημένη τηλεόραση, την τηλεόραση Δίων. Για πληροφορίες στείλτε το μήνυμά σας, θα σας δώσω τις καλύτερες δυνατές πληροφορίες σε μια πιθανή συνεργασία μαζί σας. Απολαύσαμε ένα μέρος από την ξακουστή παραλία Railay, μια φανταστική παραλία. Ανήκει στην περιοχή του Κράμπι φυσικά. Είμαστε στην Νότια Ταϊλάνδη και ελάτε. Ο ένας νομός, όπως σας έχω πει και πιο μπροστά, βλέπουμε και το χάρτη, δίπλα στον άλλο. Αφού αφήσουμε την περιοχή του Κράμπι θα βρεθούμε στην περιοχή, στο νομό Σουράτανι. Σε αυτόν τον νομό υπάρχει ένα υπέροχο, το δεύτερο μεγαλύτερο εθνικό πάρκο της Ταϊλάνδης. Αποκαλείται Khao Sok και σε αυτόν τον νομό ανήκουν τρία φανταστικά νησιά. Το πασίγνωστο Koh Samui, το νησί Phang Nga και το νησί Tao. Για σήμερα θα βρεθούμε στο νησί Samui. Και αφού απολαύσαμε το νησί Σαμουί, αφού βρεθήκαμε στην περιοχή Σουράτανι, στο νομό Σουράτανι για να μην παρεξηγούμε, ελάτε, ο διπλανός νομός με τις φανταστικές του ομορφιές. Ένα φυσικό περιβάλλον που σε εξαφνιάζει. Ανήκει αυτό το περιβάλλον στην περιοχή Phang Nga και αυτή την περιοχή, η οποία προσφέρει 450 ασβεστολιθικούς βράχους, και μέσα σε θαλάσσια ποτάμια που μπορούμε και έχουμε τη δυνατότητα θα ταξιδέψουμε για να βρεθούμε στο πλωτό χωριό, το χωριό που βρίσκεται καθ' ολοκληρία πάνω στη θάλασσα, και επίσης θα βρεθούμε και στο νησί του James Bond. Ελάτε μαζί, η περιοχή Phang Nga, η μοναδική, η φανταστική αυτή η περιοχή μας περιμένει εδώ και τώρα μαζί να την απολαύσουμε.
Είμαστε στο πρώτο μέρος της σημερινής εκπομπής. Θα ήθελα να σας πληροφορήσω ότι στο δεύτερο μέρος της εκπομπής μας έχω ετοιμάσει και θα απολαύσουμε ένα υπέροχο αφιέρωμα στο Πουκέτ. Στο ένα και μοναδικό Πουκέτ, το οποίο το γνωρίζω όσο δεν μπορείτε να φανταστείτε. Έχουμε γνώσεις τεράστιες και για αυτόν τον νησιωτικό παράδεισο. Θα απολαύσουμε στο δεύτερο μέρος υπέροχες μοναδικές παραλίες του νησιού και φυσικά μια υπέροχη νυχτερινή διασκέδαση. Όλα αυτά στο δεύτερο μέρος, όπου θα απολαύσουμε καθ' ολοκληρίαν τον νησιωτικό παράδεισο που ονομάζεται Πουκέτ.